Το βλέπουμε, το βλέπουμε. Έρχεται, Νάτος, Νάτος! Έρχεται με φόρα! Είναι ο Άρη Βατόνεν! Νάτος! Προσφέρει θέαμα! Ωραία. Θέαμα! Νάτο το κοινό του! Το φιλοθέαμο κοινό! Νάτος! Νάτος! Αν ήταν δικό του θα το πλήρωνε! Λοιπόν, όταν πάει να φεύγει, θα πατάς γκάζι, δεν θα πεις το γκάζι. Πατάς την πλέον. Έλα, βρέχει πολύ! Θέλω άλλη μια τελευταία να κάτσει. Λοιπόν, όταν θα σου φεύγει, τι θες να κάνω, να γυρνάω ή να φύγω? Δεν θέλω να γυρνάς στο μινάρας. Τότε θέλω να κάνεις ανάποδο για να προχωράς. Φεύγει, φεύγει, έρχεται για δεύτερη, για δεύτερη, πάμε! Το φιλοθέαμο κοινό! Πάμε, πάμε! Πάμε να το δούμε από την κορυφή! Από την κορυφή! Θέλω να την παίξετε. Έτσι! Μαλάκα, πάει. Εν τω μεταξύ, το μαγάρι στα όμινα, και μαγάρι ποιος υπάρχει. Πάμε, πάμε! Θα σκάσει η μύτη σαν τον Ghost Rider στο σκοτάδι! Δεν έχω zoom! Νάτος, βλέπουμε τα φώτα μέσα στη νύχτα! Έρχεται! Έρχεται! Έρχεται με πολλά! Έρχεται με πολλά! Έρχεται! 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 Μαλάκα. Πάμε να δουλειώσεις το δίκτυο. Δεν θα σκοτωθείς, δεν θα πάρεις τίποτα, αλλά το αυτοκίνητο θα το πάρεις στα χέρια όπως είναι. Κάτσε, πήγαινε μέχρι κάτω. Μην κάνεις μισό, πιστεύω. Δεν μπορεί να κάτσεις εδώ. Πού πας? Τι έχει εδώ?